Βρισκόμαστε στην παραλία της Ραφίνας. Σήμερα άνεμοι 8 και 9 μποφόρ στο νότιο Ευωικό φέρνουν αυτά τα εντυπωσιακά κύματα στην παραλία. Εδώ, παρά τη φουρτούνα, παρακολουθούμε δύο τολμηρούς πιτσιρικάδες να παίζουν με τα κύματα. Η Ραφίνα είναι μια πόλη των ανέμων. Όταν φυσάνε δυνατοί βοριάδες, τα κύματα δεν επισκέπτονται μόνο την παραλία, αλλά και το λιμάνι. Σε αυτή τη φθινοπορεινή μας επίσκεψη στη Ραφίνα, εκτός από τους ανέμους και τα κύματα, μας περίμενε μια έκπληξη. Στο λιμάνι έχει δέσει ένα πανέμορφο ιστιοφόρο, περιμένοντας να κοπάσουν οι άνεμοι πριν ξανανοίξει τα πανιά του για το Αιγαίο. Πρόκειται για τη ρωσική φρεγάτα Σταντάρ, ένα ακριβές αντίγραφο ρωσικού πολεμικού πλοίου του 18ου αιώνα. Η ρωσική φρεγάτα πλέει στα νερά του Αιγαίου από τις αρχές Οκτωβρίου. Το ταξίδι αυτό, που έχει την κωδική ονομασία «Η Φλόγα του Τσεσμέ», διοργανώθηκε από τη Ρωσική Γεωγραφική Εταιρεία, τιμώντας την επέτειο των 250 χρόνων από την αμμαχία του Τσεσμέ και των 200 χρόνων από την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης του 1821. Στην αποστολή συμμετέχουν ειδικά εκπαιδευμένοι μαθητές και φοιτητές που βλέπουμε στο κατάστρωμα. Επίσης συμμετέχουν ιστορικοί ερευνητές και εμπειρογνώμονες της UNESCO για την υποθαλάσσια παγκόσμια πολιτιστική κληρονομιά. Σκοπός της διεθνούς αυτής αποστολής είναι η συλλογή στοιχείων και πληροφοριών από τις περιοχές του Αιγαίου όπου κινήθηκε ο στόλος της Ρωσικής Αυτοκρατορίας κατά τον Ρωσοτουρκικό πόλεμο, αλλά και η έρευνα στο βυθό για τα ναυάγια της περίοδου εκείνης. Η αυτοκράτηρα της Ρωσίας, Μεγάλη Κατερίνη, συνεχίζοντας την πολεμική αναμέτρηση με την Οθωμανική Αυτοκρατορία που ξεκίνησε ο Μεγάλος Πέτρος, έστειλε το 1768 το στόλο της Ρωσικής Αυτοκρατορίας από τη Βαλτική στη Μεσόγειο και το Αιγαίο. Τα σχέδια της Ρωσικής Αυτοκρατορίας περιελάμβαναν αποκλεισμό των στενών των Δαρδανελίων, υποκίνηση εξέγερσης των υπόδουλων Ελλήνων ενάντια στον Οθωμανικό ζυγό και απόβαση στρατευμάτων στα ηπειρωτικά και στα νησιά του Αιγαίου. Αρχηγός του στόλου ήταν ο Αλεξέη Ορλόφ, ο οποίος ξεκίνησε την καταδίωξη του Οθωμανικού στόλου στο Αιγαίο με έδρα το νησί της Πάρου. Στο στενό, ανάμεσα στο νησί της Χίου και την πόλη Τσεσμέ, ο ρωσικός στόλος ναυμάχησε νικηφόρα, καταστρέφοντας το μεγαλύτερο μέρος του Οθωμανικού στόλου. Ήταν 26 Ιουνίου του 1770. Ωστόσο, η νίκη στην ναυμαχία του Τσεσμέ δεν ήταν αρκετή να υλοποιηθούν τα μεγαλεπίβολα σχέδια της Ρωσικής Αυτοκρατορίας. Η εξέγερση των Ελλήνων ιτήθηκε. Παρ' όλα αυτά, τα ορλοφικά, όπως είναι γνωστά στην ιστορία, αποτέλεσαν τον πρόλογο για την νικηφόρα Επανάσταση του 1821. Ένας περίπατος στη Ραφίνα καταλήγει σχεδόν πάντα για καλό ψάρι στα ταβερνάκια του λιμανιού. Η επιλογή δεν είναι δύσκολη, αφού εδώ τα ταβερνάκια και τα παραδοσιακά ψαράδικα της Ραφίνας είναι μία αγκαλιά. Σήμερα ο περίπατος ήταν μία απόδραση με το ρωσικό ιστιοφόρο, που σαν μία μηχανή του χρόνου μας ταξίδεψε πίσω λίγο πριν την Επανάσταση και την απελευθέρωση των Ελλήνων από τον Οθωμανικό ζυγό.